Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, στις 7 Ιουνίου 2025 συμπληρώνονται 50 χρόνια από την ημέρα που με το Σύνταγμα του 1975 καθιερώθηκε ο προεδρευόμενος κοινοβουλευτισμός. Το Σύνταγμα αυτό συντάχθηκε από την τότε κυβέρνηση, αλλά χωρίς την συμμετοχή του ελληνικού λαού, και ψηφίστηκε από την τότε Βουλή, επίσης χωρίς την έγκριση του ελληνικού λαού. Με το Σύνταγμα αυτό και τις αναθεωρήσεις που ακολούθησαν το 1986, το 2001, το 2008 και το 2019, και πάλι χωρίς τη συμμετοχή και την έγκριση του ελληνικού λαού, δόθηκαν απεριόριστες εξουσίες αλλά και προκλητικά προνόμια στον εκάστοτε πρωθυπουργό, στην κυβέρνηση και στους βουλευτές, οι οποίοι απέκτησαν τη δυνατότητα να αποφασίζουν για το παρόν και το μέλλον της χώρας και των πολιτών ερήμην αυτών, κατά τη δική τους συνείδηση, σε εισαγωγικά η λέξη, σύμφωνα με το άρθρο 60 του υπάρχοντος συντάγματος, το οποίο τους έδωσε τη δυνατότητα να κυβερνούν ανεξέλεγκτα και ατιμόρυτα. Κάτι που προφανώς οδήγησε αρκετούς από τους συμμετέχοντες στην νομοθετική και εκτελεστική εξουσία σε αυταρχισμό, αλαζονία, αυθαιρεσίες, ασυδοσία και διαφθορά. Ο δε θεσμός της πολιτικής, αντί να υπηρετεί την χώρα και τον δίθεν κυρίαρχο λαό, μετατράπηκε σε πόλο έλξης επιτιδίων, σε επικερδέστατο επάγγελμα πολιτικών γόνων και εκλεκτών του κομματικού συστήματος και σε μηχανισμό εξυπηρέτησης εχώριων και ξένων συμφερόντων. Σήμερα, 50 χρόνια αργότερα, είναι προφανές ότι έχουμε φτάσει στο τέλος μεταπολίτευσης. Όμως, με την Ελλάδα να βρίσκεται στο χείλος εθνικής καταστροφής και την ελληνική κοινωνία να στενάζει, να πλήγεται και να αναζητεί οξυγόνο, να αναζητεί και να απαιτεί αλλαγές που θα δώσουν τέλος στην πολιτική δυστοπία και θα αναστρέψουν την καταστροφική πορεία της χώρας μας. Στο πλαίσιο αυτών των απαιτήσεων για αλλαγές, πολίτες από διαφορετικές ιδεολογικές αφιτηρίες, αλλά με προσήλωση στα δημοκρατικά ιδιώδη και στις εθνικές και κοινωνικές αξίες και αρχές, λάβαμε πρωτοβουλία για την σύνταξη μιας ολοκληρωμένης, ρεαλιστικής και εφαρμόσιμης πρότασης δομικής αναθεώρησης του υπάρχοντος συνταγματικού και πολιτιακού πλαισίου. Την πρόταση αυτή με σεμνότητα καταθέτουμε σήμερα προς διαβούλευση και περαιτέρω βελτίωση επί τη ευκαιρία και της ήδη εξαγγελθήσας συνταγματικής αναθεωρήσεως από την κυβέρνηση. Η πρόταση αυτή είναι βασισμένη στο πνευματικό κληροδότημα της αρχαίας Ελλάδος και συνάμα στο όραμα του Ιωάννη Καποδίστρια για την Ελλάδα, στην πολιτική του σκέψη και στο συνταγματικό του επίτευγμα στην Ελβετία, προσαρμοσμένη φυσικά στην σημερινή ελληνική πραγματικότητα. Οι αλλαγές που προτείνονται σε όλα τα επίπεδα είναι κοσμογονικές, έτσι ώστε να διασφαλίζουν πραγματική δημοκρατία, εθνική κυριαρχία, ανθρώπινη αξιοπρέπεια και κοινωνική ευημερία, και περιλαμβάνουν όσα υποσχέθηκαν αλλά δεν πραγματοποίησαν τα κόμματα και η πολιτική της μεταπολίτευσης. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι η πρόταση δεν διεκδικεί λογοτεχνική ή νομική ή πολιτική τελειότητα. Είναι απλά μία σπίθα που ευελπιστούμε να ανάψει φλόγα αγώνα για πραγματική δημοκρατία. Επίσης, η πρόταση δεν έχει σκοπό να ανταγωνιστεί οποιαδήποτε παρόμοια πρόταση υπάρχουσα ή μελλοντική. Στην δημοκρατία όλες οι προτάσεις έχουν την δική τους αξία. Οι δε πολίτες, αφού τις μελετήσουν, έχουν την κρίση να αποφασίσουν οι ίδιοι για τα θεσμικά θεμέλια που χρειάζεται η χώρα και για τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να κυβερνάτε. Τέλος, όπως γράφουμε και στο βιβλίο που ήδη έχετε στα χέρια σας, εμείς θεωρούμε ότι στον αγώνα για πραγματική δημοκρατία δεν πρέπει να υπάρχουν αποκλειστικότητες και πνευματικά δικαιώματα. Συνεπώς, η μερική ή ολική αναπαραγωγή και χρήση της πρότασης είναι απολύτως ελεύθερη.